φτιάξω μακαρόνια από τσίχλα. Νομίζω θα αρέσει στη Τζες. Λοιπόν, βάζω την τσίχλα στη μηχανή μου και τη στίβω μέχρι να έχω πολύ όμορφα και γλυκά μακαρόνια. Ωραία! Τώρα θα φτιάξω μακαρόνια από τσίχλα μήλου, μούρου, πορτοκαλιού, σταφυλιού και φράουλας. Τέλεια! Ορίστε το πιάτο! Θα σχεδιάσω ένα χαμογελαστό πρόσωπο για την Τζες με σάλτσα μούρων. Τι λες, καθαροζούμι? Τι είναι αυτό? Τι αστείο! Για να δούμε πως της αρέσει η σάλτσα με τη μίξα μου. Τι έκανες? Τι βρώμα! Υπέροχο πιάτο, Μάιλι! Σεφ, τι γίνεται με σένα? Τα νούντλς μου είναι έτοιμα. Ένα κλικ και ορίστε. Νομίζω η Τζες θα λατρέψει αυτό το αρκουδάκι. Μπράβο, σεφ! Συγχαρητήρια! Ευχαριστώ πολύ. Αλλά δεν έχω τελειώσει μαζί σου. Θα είναι μια μικρή έκπληξη για την Τζες. Υπέροχο! Περίμενε. Τι σκολίκια! Μάγκα μου! Ήρθε η ώρα να φτιάξω επιτέλους ζυμαρικά για την Τζες. Μισό λεπτό. Κρίμπλι, κράμπλι, μπουμ. Τέλεια. Υπέροχο! Θα την περιποιηθώ με αυτά τα φιόγκα και θα προσθέσω μάτια ζελεζάκια. Το δείπνο σερβίρεται. Μόλις σύνελθε, έχουμε challenge. Μαζέψου. Καλή όρεξη. Wow, τι ωραία! Αυτά τα μακαρόνια φαίνονται περίεργα και αυτά... Ωχ, Θεέ μου, είναι μίξα! Αχ, τι αδείο! Ποιος σκέφτηκε να μου προσφέρει τέτοια μακαρόνια? Ας τα φάει μόνος του! Δεν θα το φάω αυτό! Μου αρέσει πολύ αυτό το αρκουδάκι! Ωραίο! Τι είναι αυτό? Κατσαρίδα! Φοβάμαι! Σεφ, τρόμαξες το κοριτσάκι. Είναι αστείο. Πρέπει να το δοκιμάσω αυτό. Έχει ωραία γεύση. Μου αρέσει. Το μάτι ζελεδάκι έχει ωραία γέμιση. Τέλεια! Ο Σκαθαροζούμης κερδίζει. Ναι! Γεια σε όλους! Σας αρέσουν νόστιμα παιχνίδια? Τότε ελάτε και κατεβάστε το παιχνίδι Multido Short στο Google Play και App Store. Έχουμε ρολάκια, μπισκότα και donuts. Κατεβάστε και δείτε μόνοι σας το παιχνίδι. Λοιπόν, φτιάξτε μου ένα συντριβάνι σοκολάτας με καλούδια. Είναι δουλειά για το Σκαθαροζούμι. Θα τα φροντίσω όλα τώρα. Αυτό το βαρέλι με τη πιο ξινή σοκολάτα στον κόσμο το έχω στο βιολογικό μου εργαστήριο εδώ και καιρό. Ναι, η Τζες δεν θα μείνει αδιάφορη. Τι ομορφιά! Τρομακτικό! Για να δούμε πως αρέσουν στη Τζες αυτές οι αράχνες. Είναι ανατριχιαστικό. Λοιπόν, και εγώ θα φτιάξω συντριβάνι με τυρί. Θα ανακατέψω όλα τα πιο νόστιμα κομμάτια μαζί και θα τα λιώσω στη φωτιά.
Νομίζω θα βγει πολύ ωραίο. Δεν θα αρνιόμουν μια τέτοια μερίδα. Ειδικά με φρέσκα nuggets και πατάτες τηγανιτές. Καλή όρεξη, Τζες. Λοιπόν, ποιο σιρόπι να πάρω? Ίσως με βατόμουρο? Ναι, τέλεια επιλογή. Αλλά ξέρετε γιατί να επιλέξω? Αν μπορώ να πάρω όλα τα σιρόπια, είμαι σίγουρη ότι το συντριβάνι θα γίνει πολύ νόστιμο και όμορφο. Το ανάβω και το θαυμάζω. Προσθέτω μαρσμέλο και είναι έτοιμο. Ενδιαφέρον! Αυτή η αράχνη φαίνεται ωραία. Θα τη δοκιμάσω. Θεέ μου, είναι τόσο ξινό! Τι φρίκι! Τι χαριτωμένο συντριβάνι! Θα μου αρέσει περισσότερο! Τι ωραίο μαρσμέλο! Σούπερ! Πολύ ωραίο! Και αυτό το συντριβάνι μοιάζει σαν να είναι φτιαγμένο από τυρί. Θεέ μου, τα nuggets με σάλτσα τυριού είναι καταπληκτικό! Φοβερό! Τέλειο! Αποφάσισα, η Μάιλι κερδίζει! Ναι, εγώ είμαι, κέρδισα! Λοιπόν, τώρα θέλω ένα cupcake! Υπέροχη εργασία, Τζες! Θα χαρώ να το ετοιμάσω! Έχω μια πολύ νόστιμη κρέμα και παραπάνω από μία! Να προσθέσω μερικά σοκολατάκια. Είμαι σίγουρη ότι θα κάνουν τα cupcakes ακόμα πιο λαμπερά και νόστιμα. Έτοιμο! Δεν αντέχω γλυκά. Οι κατσαρίδες είναι άλλο πράγμα. Λίγη μαγεία και θα έχω... Τώρα θα δείτε... τούρτα! Ανυπόμονω να κεράσω την Τζες αυτό το τέρας! Βρε, αυτός ο σκαθαροζούμης δεν νομίζω ότι θα κερδίσει με μια κατσαρίδα. Λοιπόν, τα cupcakes πρέπει φυσικά να είναι ασυνήθιστα, αλλά με μέτρο. Φτιάχνω ένα cupcake burger με πατάτες τηγανιτές. Έτσι. Μπράβο, σεφ! Ποια ιδέα! Καλή όρεξη! Παπά! Φοβάμαι πάλι κατσαρίδα! Δεν μου αρέσουν οι κατσαρίδες! Περίμενε, γιατί μυρίζει σοκολάτα? Είναι μια τούρτα! Τι ωραία! Τι φωτεινά cupcakes! Θέλω να το δοκιμάσω! Δεν είναι άσχημο! Τι κάνει ένα μπέργκερ εδώ? Είναι άλλο ένα αριστούργημα από τη σεφ! Τρελαίνομαι! Καθαρή νίκη! Μάμα μία! Merci beaucoup! Τι έχει? Τελείωσα! Θέλω μακαρονάδα! Για έναν επαγγελματία δεν είναι πρόβλημα. Παίρνω αυγά, τα προσθέτω στο αλεύρι και ζυμώνω να γίνει πηχτή ζύμη. Την απλώνω και την περνάω από μηχανή. Τυλίγουμε τα μακαρόνια και μετά ψιλοκόβουμε τα λαχανικά, τις ντομάτες. Τώρα τρίβω το τυρί. Τηγανίζω τα μακαρόνια και τις ντομάτες μαζί και πασπαλίζω από πάνω τυρί. Λίγη χόρτα
Και το αριστούργημα είναι έτοιμο. Κορίτσια, είμαι πολύ cool. Τι ψώνια που είναι! Ακριβώς. Λοιπόν, παίρνω καρότα και τα χοντροκόβω. Μετά κρεμμύδια και μπρόκολο. Στέλνω τα λαχανικά ένα-ένα στα μακαρόνια ανακατεύοντας. Είναι χρωματιστά υπέροχα. Ό,τι θέλω. Βάζω τα μακαρόνια στο πιάτο. Τι υπέροχο που είναι, τι άρωμα. Λίνση. Τι ενδιαφέρον παιχνίδι, δεν μπορώ να το αφήσω. Κατέβασα το παιχνίδι Multidosor στο Google Play και το Apple Store. Έχουμε δουλειά να κάνουμε. Ναι, βέβαια, μισό λεπτό. Παίρνω στιγμία noodles και βάζω βραστό νερό μέσα. Ναι, τώρα θα είναι έτοιμο. Πρέπει να περιμένουμε λίγο. Λιγάκι. Περιμέναμε πάρα πολύ καιρό. Σχεδόν έτοιμο. Τα ξυλάκια. Και τέλος. Απίστευτο. Καλή όρεξη. Wow, τι ομορφιά, ενδιαφέρον. Αυτό φαίνεται πολύ απλό. Εντάξει, θα ξεκινήσω με αυτό. Λοιπόν, έτσι και έτσι. Άδεια noodles, όχι πολύ καλό. Αλλά αυτό φαίνεται πρωτότυπο. Wow, ενδιαφέρον. Θα φάω τα πολύχρωμα μακαρόνια τώρα. Θα ξεκινήσω με τα πράσινα. Τι βρώμα είναι αυτή. Τι αηδία, είναι μπρόκολο. Όλη η ελπίδα είναι για το τρίτο πιάτο, αλλά δεν πνέει πλέον εμπιστοσύνη. Εντάξει, μυρίζει υπέροχα. Επιτέλους κάτι πολύ νόστιμο. Λοιπόν, κερδίζει ο σεφ. Εγώ είμαι cool. Φάε, αγάπη μου. Τώρα θέλω πούτιγκα. Είσαι σίγουρη, πουτιγκα? Όντως. Εγώ μπορώ να το κάνω. Παίρνω νεράκι, ζελατίνη και ανακατεύω. Ακολουθούν τα φρούτα. Κόβω τις φράουλες, το ακτινίδιο και το λεμονάκι. Τα βάζω μέσα μαζί με σταφύλια και ρίχνω νερό με ζελατίνη. Όταν έχει σκληρίνει, βγάζω την έτοιμη πούτιγκα. Τι ομορφιά που έκανα! Τόσο ελαστικό ζελέ! Πινγκ, πινγκ. Σοβαρά, εντάξει. Τώρα ο επαγγελματίας σεφ ξεκινάει τις δουλειές του. Γεμίζω τις σκούπες με ζελατίνη και προσθέτω χρώμα. Ανακατεύω καλά μέχρι να ομογενοποιηθούν. Παίρνω ένα τετράγωνο καλούπι και το γεμίζω με στρώσεις. Ωραία, τώρα το βγάζω. Αλλά δεν είναι το τέλος. Κόβω ένα αρκουδάκι από αυτό. Τέλειο. Πω, τι να κάνω εγώ? Ιδέα! Παίρνω το τηλεκοντρόλ και το τρένο μου φέρνει πολλά αρκουδάκια.
ακόμα μου φέρνει το φορτηγό. Τι χαριτωμένα αρκουδάκια. Θα τα γλύψω και θα τα κολλήσω. Το τέλειο ζευγάρι. Θα φτιάξω πάρα πολλά κομμάτια και θα το βάλω έτσι. Δεν καταλαβαίνω την ιδέα. Έφτιαξα ένα αρκουδάκι. Όμορφο. Είναι ανθυγιεινό. Καλή όρεξη. Πω, φοβερό! Τι είναι αυτό? Κάποιο κολόδης μάζα με κάτι βλέμμα. Μπλιάχ! Σίγουρα όχι. Κρίμα. Αλλά θα δοκιμάσω αυτό το αρκουδάκι. Φαίνεται ωραίο. Είναι νόστιμο, υπέροχο. Τι θαύμα είναι αυτό. Σίγουρα θα δοκιμάσω ένα κομματάκι. Αυτά είναι τα αγαπημένα μου μούρα. Πάρα πολύ νόστιμο. Καταπληκτικό. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Η γιαγιά κερδίζει. Κέρδισα, μπράβο μου. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, τώρα θέλω ένα λαχταριστό παγωτό. Αυτό μπορώ να το κάνω. Παίρνω την κρέμα και ένα χτυπητήρι. Χτυπάω την κρέμα μέχρι να πήξει. Προσθέτω τη λευκή σοκολάτα στην κρέμα και ανακατεύω. Τώρα είναι η σειρά του μπισκότου. Το θρηματίζω στο μπολ και το γεμίζω με την κρέμα μας. Ωραία, ισοπεδώνω τη στρώση της κρέμας και από πάνω προσθέτω μπισκότα. Και δεν γίνεται χωρίς νόστιμα μούρα. Τι όμορφη φράουλα. Έτσι τα βάζω απάνω όλα. Αυτό είναι το γλυκό που έφτιαξα. Είμαι βιρτουόζος. Παίρνω μισά αυγά Kinder, ρίχνω κρέμα, λίγο άμυλο και με επαγγελματικές κινήσεις τα μετατρέπω όλα σε ομοιογενή μάζα. Τέλειο! Πασπαλίζω από πάνω σοκολάτα, τυλίγω τις λωρίδες σε ρολά και τις βάζω στο μπολ. Από πάνω θα ρίξω σιρόπι και θα βάλω λίγα χρυσά κοσμήματα. Τρελαίνομαι με τον εαυτό μου. Όπως και εσείς. Όχι, το δικό μου είναι καλύτερο. Όχι το δικό μου. Εντάξει, ενώ η γιαγιά και ο σεφ τσακώνονται, θα φτιάξω το δικό μου αριστούργημα. Θα πάρω ωραίο και θα το κάνω ψίχουλα. Ανοίγω τη συσκευασία και βάζω μέσα την κρέμα. Βάζω το ξυλάκι και το παγώνω με ένα σπρέι. Έγινε! Τώρα μπορώ να το βγάλω από τη συσκευασία. Τι υπέροχο που έγινε! Τώρα το βουτάω στη μερέντα. Και έχω παγωτό στο ξυλάκι. Μπράβο μου! Καλή όρεξη, αδελφούλα! Wow, είναι φοβερό!
είναι. Για να είμαι ειλικρινής, φαινόταν εντυπωσιακό, αλλά η γεύση είναι έτσι και έτσι. Δεν χρειάζεται πια το κουτάλι. Έχω παγωτάκια στο ξυλάκι. Δοκιμάζω. Πεντανόστιμο. Έλα εδώ δεύτερο παγωτάκι. Θα το φάω όλο. Κερδίζει η Λίντσι. Ναι, επιτέλους κέρδισα. Το παγωτό μου είναι το πιο νόστιμο.